Προσέχε! Φαίνεται πίδα! Το! Ο γερνάς εσύ, γράψαν. Άλλες 5. Για να κανονικά. Και εσύ 5 δεν σε είδα. 5 και 5. Για να μπροστά ρε. Γιάρης. Λοιπόν, ποιος γυρνάει εκεί. Λοιπόν, ότι έφυγε ο Λοχαγός δεν σημαίνει τίποτα αυτό. Εσύ πίσω. Λοιπόν, 3 μέρες θέλεις εξόδου, Γυρνάει μόνος, λοιπόν, θα γίνει... Κάτσε και προσεχέ ρε. Γυρνά μπροστά ρε. Για μπροστά. Λούχος προσεχέ. Προσεχέ. Μετά βουλέ. Μετά βουλέ. Κλατεπιδέ. Κοίτα ο άλλος. Ρε Χαϊβάνι, ακόμα αριστερά στρέφεις εσύ. Δεν έχεις μάθει μεταβολή δεξιά. Λες, εσύ. Σύνταξε το μαλάκα. Είναι αρέσεις. Προσοχή. Μετάβολη. Ακόμα δεν έχεις μάθει, είσαι μαλάκας. Οι αναφερόμενοι να βγουν μπροστά. Για να δω τι θα ακούσω σήμερα. Λέγε. Στρατιώτης μηχανικού του Γιάννης Άγγελος παρουσιάζουμε στην πρώτη φορά του λόγου και λογιάς πότε μου φάγαν το πιφτέκι μου. Πότε έγινε αυτό? Χθες στα μαγειρία. Καλά. Το τάλιρο συνεχίζεται. Λέγε. Στρατιώτης